I was asked yesterday why I created and I'm funding NEON. And it's very clear to my head that it started with a belief that what Greece has gone through is called an economic crisis. But in my view, this economic crisis is just a symptom of the cultural crisis that brought it about. Με αυτό τον προβληματισμό και σε αυτή τη δύσκολη εποχή, ίδρυσα τον οργανισμό Νέων με τη βαθιά πίστη ότι η τέχνη, και δι' η σύγχρονη τέχνη, έχει τη δύναμη να εμπνεύσει, να συγκινήσει, να αφυπνήσει τόσο σε ατομικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο. Γιατί η σύγχρονη τέχνη είναι επίκαιρη, διερωτάται, προτείνει, αφορά στο δικό μας σήμερα και στο δικό μας αύριο. Η σύγχρονη τέχνη σε αναγκάζει να συμπορευτείς ενεργά με την εποχή σου, να εξελίσσεσαι συνειδητά. Is very much connected to my journey as a person because it was through art that I've been able to find myself. It's been through art that I've been able to liberate myself. Θα ήθελα και ο ρόλος της τέχνης να είναι να αμφισβητεί συνέχεια τα δεδομένα και την και την οργάνωσή μας και το σύστημά μας, έτσι ώστε να μπορούμε να εμπλουτίζουμε τον τρόπο με τον οποίο αυτοοργανωνόμαστε πιο δημιουργικά. Με ενδιαφέρει πάντα όταν η τέχνη μας συνεισφέρει στο να ευθυγραμμιζόμαστε σε σχέση με την ουσία της ύπαρξής μας, μας υπενθυμίζει δηλαδή το ουσιαστικό. The emotive quality that what art can do to you, to throw you off balance, is very important because we don't know what art can do. We only imagine what art is, we talk about art, but it can do some things. And it's one of my ambition to do a work of art for what I call a non-exclusive audience. What is this? A non-exclusive audience is something who includes everybody. But everybody means not the mass. Everybody means the whom who is not interested in art, the whom who has not love to art, the whom who perhaps is only a passerby or as accident is in touch to art. So you're kind of like mirroring what people have been witnessing and taking part in over the last 7 years. And I'm kind of showing, I'm kind of projecting that back onto them and obviously asking people to create stories and have a conversation with me. Launched activities 4 years ago, there was a simple but very definitive idea behind it that can be summarized in the following sentence. Our space is the city. It is not a specific location, a space to house a collection of artworks. It is not limited to a physical space, but it embraces engagement, a different kind of engagement. Ο Νέον θέλει να δώσει την ευκαιρία σε χώρους που δεν είναι απαραίτητος παραδοσιακοί χώροι έκθεσης της σύγχρονης τέχνης, σε δημόσιους χώρους, σε ανοιχτούς, ελεύθερα, στο ευρύ κοινό, να έρθει σε επαφή με τη σύγχρονη τέχνη, να ξεφοβηθεί. I think contemporary art has really evolved along the idea of site specificity. Over the last 20 or 30 years, we've seen artists around the world taking themselves outside of the studio and reacting to a particular place.
πιστεύω ιδιαίτερα σε αυτό που αποκαλούμε δημόσια τέχνη. Την τέχνη που εκτίθεται στο δημόσιο χώρο, όχι ως μνημείο, αλλά σαν οργανικό στοιχείο της καθημερινότητας, σαν μέσω αναβάθμισης του αστικού περιβάλλοντος. Και κατά τούτο, επιτρέψτε μου να θεωρώ ότι η δημόσια τέχνη αποτελεί ουσιαστικά μια πολιτική πράξη. Είναι πολιτική πράξη γιατί ενεργοποιεί το κοινό, προτείνοντας μια νέα μορφή επικοινωνίας και συμμετοχής, δηλαδή τελικά μια αυξημένη συλλογικότητα. The new type of art institute cannot merely be an art museum. It has to be until now, but no museum at all. The new type will be more like a power station, a producer of new energy. And here in Banaki Museum, together with NEON, in this title as one, we try to produce this new energy. Each individual that gets here, in here, in this landscape, will have their own choices. And no one will be telling them what's good or bad. There's no morals here for the spectator. The spectator is free to get lost, to be confused, to even not see something. Σε όποιο δημόσιο χώρο στην Ευρώπη, στην Αμερική, έχουν στηθεί οι γιγαντιαίων διαστάσεων αράχνες της Louise Bourgeois, συναρπάζουν το κοινό όχι μόνο λόγω του μνημιακού μεγέθους τους και της ανατριχιαστικής τους ρεαλιστικότητας, αλλά γιατί μας καλούν να αναμετρηθούμε με προαιώνιους φόβους και με τις ανστικτόδεις αγωνίες μας και να σκεφτούμε το πώς σχετιζόμαστε με το υπόλοιπο κοινωνικό σύνολο. Οι καλλιτέχνες απελευθερώνονται από τη μικρή κλίμακα του ατελιέ τους και μπορούν εντελώς ακραία να εκφράσουν την πιο δημιουργική τους φαντασίωση. Προσπαθούμε να διαλέξουμε χώρους που μπορούν να προσελκύσουν το κοινό, να το προκαλέσουν να έρθει και να ανακαλύψει και άλλα πράγματα μαζί με την τέχνη. Προσπαθούμε να βρούμε χώρους που δίνουν την ευχέρεια στους καλλιτέχνες να δημιουργήσουν διαφορετικά και πιο τολμηρά. Και προσπαθούμε επίσης να συνεργαζόμαστε με όλους τους φορείς, δείχνοντας ξανά ότι αυτά που είναι δύσκολα ή φαίνονται απραγματοποίητα μπορούν να γίνουν. I wasn't ever interested in illustrating the ways in which these spaces might have been used historically. I was interested in taking the whole site in some senses as a future map, rather than simply a picture of the past. And thinking in terms of, in a way, sculpture's ability to always talk to a generation that hasn't yet been born. And to use this site as a palimpsest or a kind of meditation ground in which we can think about human futures. This site was populated by thousands of images of gods, of heroes, of athletes, of individuals that made us want to have a relationship with in a way, a past, mythological, historical. But what an incredible idea that a site like this can also be a map for the future. Μέσα σε αυτό το νέο πλαίσιο, οι αρχαιότητες ανακουφίζονται για λίγο από το βάρος που έχουν ως υλικά τεκμήρια της θρησμικής μνήμης και αποδίδονται στον επισκέπτη ελεύθερα
ούτως ώστε αυτός να τις εγγράψει, αν το επιθυμεί, στη δική του προσωπική μνήμη. Ο κεραμικός, σαν έναν αρχαίο νεκροταφείο, είναι ο χώρος της απώλειας. Τι λοιπόν προσθέτουμε σε αυτό το χώρο, το οποίο δεν αναστατώνει τον επισκέπτη που έρχεται κυρίως για να συναντήσει τις αρχαιότητες, και τι είναι αυτό το λίγο που προσθέτουμε για να επιτρέψουμε μια άλλη ανάγνωση του χώρου, ώστε η πρότασή μας να μην αποτελεί σπατάλη. Η έκθεση μας καλεί σε μια περιπατητική εμπειρία, από το ιστορικό κέντρο της πόλης μέχρι το εμβληματικό Ηρώδιο, για να συμμετάσχουμε στη γλυπτική παράσταση του Διονύση Καβαλιαράτου, σε ένα διαχρονικό, αλόκοτο και τελετουργικό χορό. Υπάρχει ένας πάνω κόσμος, ένας κάτω κόσμος και δεν υπάρχει διαχωρισμός ποιος είναι ο αληθινός, ποιος είναι ο ψεύτικος. Είναι όλα μέσα στην ίδια πραγματικότητα. Ο Νέων συνεργάζεται με τη Βουλή των Ελλήνων, ανακαινίζει 6.500 τετραγωνικά στο πρώην δημόσιο καπνεργοστάσιο, παραδίδει έτσι ένα νέο πολιτιστικό χώρο στην πόλη και παρουσιάζει την έκθεση Πύλη. Και η έκθεση πραγματοποιείται μέσα σε ένα περιβάλλον αφενός αναστοχασμού προς την εθνική αυτοσυνειδησία, αλλά κυρίως παγκόσμιου προβληματισμού και ραγδαίων αλλαγών. It is significant that the ancient Greeks defined art as a form of catharsis, the experience of which functioned as a release from a specific and commonly held trauma. As we emerge from the ordeal of this last year under the COVID pandemic, we turn to the ancient wisdom of the Greeks on the 200th anniversary of their country and present portals in the tobacco factory as an invitation to reconceive the world anew and move into the future we desire. Ένα φευγαλαίο βλέμμα μέσα από την πύλη προς την άλλη πλευρά αποκαλύπτει ευκαιρίες να νοικοδομήσουμε και να χτίσουμε εκ νέου, αν και σε αβέβαιο έδαφος. Μπορεί να είμαστε δικαιολογημένα νευρικοί, αλλά όπως έγραψε η Αρουντάν τη Ρόη, μπορούμε να περάσουμε μέσα από την πύλη με ανάλαφρο βήμα και λίγες αποσκευές, έτοιμοι να φανταστούμε έναν άλλον κόσμο. Thank you.